Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Εκ μέρους των Κυπριακών Αερογραμμών και των τουριστικών οργανισμών Top Κίνησης και ξένων Travel, σας καλωσορίζουμε στο αεροπλάνο μας Airbus A320. Σας ευχαριστούμε που επιλέξετε να πετάξετε σήμερα μαζί μας. Η πτήση μας CY 7607 για Λάρνακα θα διαρκέσει 1 ώρα και 20 λεπτά. Σας πληροφορούμε το κάπνισμα καθώς και η χρήση ηλεκτρονικών τσιγάρων απαγορεύεται. Τα κινητά τηλέφωνα πρέπει να κλείσουν ή να τεθούν σε λειτουργία πτήσης, fly mode για όλη τη διάρκεια της πτήσης και μέχρι την αποβίβασή σας. Οι υπόλοιπες ηλεκτρονικές συσκευές θα πρέπει να είναι απενεργοποιημένες και φυλαγμένες με ασφάλεια κατά τη διάρκεια της διαδικασίας απογείωσης και προσγείωσης. Το πλήρωμα καμπίνας είναι στη διάθεσή σας για να βεβαιωθεί ότι έχετε μια ευχάριστη και ασφαλή πτήση. Τώρα όμως σας παρακαλούμε να παρακολουθήσετε προσεκτικά τις ακόλουθες πληροφορίες που αφορούν τη δική σας ασφάλεια. Σας ευχαριστούμε. Good evening, ladies and gentlemen. On behalf of Cyprus Airways and the tourist organizations, Top Kinesis and Xenos Travel would like to welcome on board our Airbus A320. Thank you for choosing to fly with us today. Our flight CY607 to Larnaca will be 1 hour and 20 minutes. We'd like to inform you that smoking and the use of electronic cigarettes is not permitted. Mobile phones must be either switched off or placed in flight mode for the whole duration of the flight, and all other electronic devices must be switched off and safely stowed during takeoff and landing. The cabin crew is here to ensure that you have a safe and enjoyable flight. Now you're kindly requested to watch this important safety announcement. Thank you. Κυρίες και κύριοι, θα θέλαμε την προσοχή σας για την ακόλουθη επίδειξη ασφάλειας. Ladies and gentlemen, may I have your attention for the following important safety demonstration. Οι αποσκευές σας πρέπει να τοποθετούνται στη θήκη πάνω από τη θέση σας ή στο χώρο κάτω από τον μπροστινό σας κάθισμα. Your bags must be stored in the overhead locker on the scene in front of you. Η ζώνη σας ζένεται, ρυθμίζεται και λύνεται με αυτόν τον τρόπο. Εισηγούμαστε να έχετε τη ζώνη σας ζεμένη καθ' όλη τη διάρκεια της πτήσης ενώ βρίσκεστε στο κάθισμά σας. Your seatbelt is fastened, adjusted and unfastened like this. We just keep your seatbelt fastened while you are seated throughout the flight. Αν χρειαστεί, μάσκες οξυγόνου θα πέσουν μπροστά σας από τη θήκη πάνω από το κεφάλι σας. Δέστε τη ζώνη σας, τραβήξτε μια μάσκα για να αρχίσει η ροή του οξυγόνου, τοποθετήστε τη μάσκα πάνω από τη μύτη και το στόμα σας, προσαρμόζοντας το λάστιχο και αναπνέετε κανονικά. Τοποθετήστε πρώτα τη δική σας μάσκα πριν βοηθήσετε άλλους. If need, the oxygen mask will drop down in front of you from the overhead panel. Fasten your seatbelt, put a mask towards you. This will stop the oxygen flow. Place the mask over your nose, mouth and breathe normally. Adjust the band to secure the mask. Fit your own mask first before helping others. Θα βρείτε το CVO σας κάτω από το κάθισμά σας. Όταν πάρετε οδηγίες, βγάλτε το από τη θήκη του και περάστε το πάνω από το κεφάλι σας. You'll find your life jacket on your seat. When instructed, take it off with the container and put it over your head. Περάστε τα λουλιά γύρω από τη μέση σας και δέστε τα με διπλό φιόγκο στο πλάι. Pass the tapes around your waist and tie the double bow at the side. Για να το φουσκώσετε, τραβήξτε αυτή την κόκκινη λαβή προς τα κάτω. To inflate it, put the red tangle sharply down. Εάν το σωσίβιό σας χρειάζεται περισσότερο αέρα, φυσήξτε σε αυτό το στόμιο. Μην φουσκώσει ο CVO σας παρά μόνο κατά την έξοδό σας από το αεροσκάφος. If necessary, use this mouthpiece to top out the air. You must not inflate your life jacket until the moment you leave the aircraft. Υπάρχει φως καθώς και σφυρίχτα για καλύτερη επισήμανση. There is a lightning whistle for attracting attention. Υπάρχουν επίσης σωσίβια για μικρά παιδιά και ειδικά κρεβατάκια για βρέφη. We also carry life jackets for small children and life coats for infants. Όλες οι εξόδοι κινδύνου είναι σηματοδοτημένες. Φωτεινά σήματα κατά μήκος του διαδρόμου θα σας οδηγήσουν στην πλησιέστερη προς εσάς έξοδο. All emergency exits are clearly marked. Luminous marking along the aisle will guide you to the nearest exit. Κυρίες και κύριοι, το πλήρωμα σας επιδεικνύει τώρα τις εξόδους του αεροσκάφους. Παρακαλούμε να εντοπίσετε την πλησιέστερη προς εσάς έξοδο, η οποία μπορεί να βρίσκεται και πίσω σας. Ladies and gentlemen, your crew is now pointing out the aircraft exit, so please take a moment to locate the exit nearest to you, keeping in mind that it may be behind you. Σε περίπτωση εγκατάλειψης του αεροσκάφους, ακολουθήστε τις οδηγίες του πληρώματος. Αφήστε όλα τα προσωπικά σας αντικείμενα και προχωρήστε προς την πλησιέστερη έξοδο. Αφού εγκαταλείψετε το αεροσκάφος, απομακρυνθείτε από αυτό. If an evacuation is required, follow the instructions of the cabin crew. Leave all your personal belongings behind and proceed to the nearest exit. When you reach the ground, move away from the aircraft. Θα βρείτε την κάρτα με πληροφορίες ασφάλειας στη θήκη του μπροστινού σας καθίσματος. Παρακαλούμε, διαβάστε την πριν την απογείωση. You'll find a safety information card in front of you. Requested to read this before take-off. Οι επιβάτες που κάθονται στις σειρές δίπλα στις εξόδους κινδύνου πάνω από τα φτερά παρακαλούνται να διαβάσουν προσεκτικά τις οδηγίες λειτουργίας των εξόδων που βρίσκονται στην πλάτη καθώς και τη θήκη του μπροστινού τους καθίσματος.
Passenger seated in rows next to overweight exits are requested to study carefully the instructions displayed on the back of the forward seat and in the seat pocket in front of them. Καθώς είμαστε τώρα έτοιμοι για απογείωση, παρακαλείστε όπως βεβαιωθείτε ότι το τραπεζάκι σας είναι ασφαλισμένο, η πλάτη του καθίσματος σας βρίσκεται σε όρθια θέση, τα χερούγια και τα στηρίγματα των ποδιών είναι στη θέση τους και τα καλύματα των παραθύρων είναι ανοιχτά. Η ζώνη σας πρέπει να είναι σφιχτά δεμένη. Ευχαριστούμε για την προσοχή σας. As we are now ready for takeoff, please ensure that your table is secure, your seat back is in the right position, all armrests and footrests are in stored position, and the window blinds are open. Your seatbelt must be tied and fastened. Thank you for your attention. Κυρίες και κύριοι, θα χαμηλώσουμε τον κυροφωτισμό της καμπίνας κατά τη διάρκεια της απογείωσης και της προσγείωσής μας. Σας πληροφορούμε ότι υπάρχει ατομικός φωτισμός πάνω από το κάθισμά σας. Cabin crew seats for takeoff. Cabin crew released. Κυρίες και κύριοι, για να συμμορφωθούμε με τους κανονισμούς ασφαλείας, παρακαλούμε παραμείνετε στις θέσεις σας με τις ζώνες σας δεμένες όταν τα φωτεινά σήματα για τις ζώνες ασφαλείας είναι αναμένα. Ενώ όσο βρίσκεστε στο κάθισμά σας, σας συνιστούμε να είστε δεμένοι. Κατά τη διάρκεια της πτήσης θα προσφέρουμε σνακ. Σας πληροφορούμε πως το κάπνισμα καθώς και χρήση ηλεκτρονικών τσιγάρων απαγορεύεται. Ευχαριστώ. Ladies and gentlemen, in order to comply with safety regulations, please remain seated with your seatbelt fastened whenever the fasten seatbelt signs are on. Unless you wish to leave your seats, we suggest that you keep your seatbelt fastened. Light refreshments will serve during flight. We would like to inform you that smoking and the use of electronic cigarettes is not permitted. Thank you.